εγκαταλελειμμένο τριόροφο ξενοδοχείο με τη φήμη του στοιχειωμένου. Ω Χριστός. Τι ρε? Απίστευτο. Ένα μέρος το οποίο είναι εγκαταλελειμμένο εδώ και 2 δεκαετίες περίπου, με το όνομα του οποίου έχουν συνδεθεί πολλές φήμες και περίεργα γεγονότα και συμβάντα του παρελθόντος. Ορισμένες από αυτές τις φήμες θέλουν το συγκεκριμένο μέρος να είναι έδρα για διάφορες τελετές από περίεργες ομάδες ανθρώπων. Κίνητρο για να δημιουργηθούν είναι προφανώς διάφορες εστίες φωτιάς στο εσωτερικό των κτηρίων, οι οποίες βέβαια θα μπορούσαν να είναι από άστεγους για να ζεσταθούν, καθώς το μέρος είναι γεμάτο από σημάδια τα οποία φανερώνουν πως έμενε κόσμος. Παρ' όλα αυτά, δεν έμοιαζαν όλα στο εσωτερικό συνηθισμένο. Πάτησα να μετρήσω θερμοκρασία και παντού στον όροφο έγραφε τέτοιο, 2 βαθμούς. Αυτά και πολλά ακόμη περίεργα στη συνέχεια του βίντεο. Αυτό είναι το τριόροφο εγκαταλελειμμένο ξενοδοχείο στη Θεσσαλονίκη. Επιστροφή σε ένα ακόμη επεισόδιο σε αυτήν εδώ την τοποθεσία και πιο συγκεκριμένα στα Λουτρά Θέρμης, και έχουμε έρθει για ακόμη μια φορά σε αυτό εδώ το κτίριο, το οποίο είναι το ξενοδοχείο, ήταν το ξενοδοχείο των Λουτρών, αλλά ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Εννοείται ότι σε ένα ακόμη βίντεο έχουμε βιντεογράφο πίσω από την κάμερα. Hello! Και όπως βλέπεις στο συγκεκριμένο βίντεο είμαστε full εξοπλισμένοι με EMF, γενικότερα με εξοπλισμό, και θα πάμε να τα πάρουμε αρκετά σωστά αυτή τη φορά, καθώς δεν θα μπούμε στον κλασικό όροφο που είχαμε μπει την άλλη φορά και είχαν γίνει διάφορα περίεργα. Γενικότερα έχει πολύ περίεργη ιστορία το μέρος αυτό, αλλά θα μπούμε και στο υπόγειο. Να πούμε ότι σε αυτό το βίντεο η βιντεογράφος έχει πάρει υπογλώσσια για να μπει. Δεν ξέρω, είναι το χειρότερο μου κτίριο εμένα αυτό. Η αλήθεια είναι ότι κρύβει πολλά και από άποψη ιστορίας, δηλαδή έχουν πολλές ιστορίες και φήμες για τελετές που μπορεί να είχαν συμβεί στο παρελθόν, τόσο σε αυτό το κτίριο όσο και στο απέναντι. Δείξε λίγο, γιατί το απέναντι είναι το κεντρικό κτίριο των Λουτρών, που ήταν τα Λουτρά πρακτικά, που έμπαινε ο κόσμος μέσα για να κάνει, ξέρεις, το μπάνιο και τα σχετικά. Παρ' όλα αυτά έχουμε έρθει εμείς για αυτό το μέρος. Πάμε σιγά σιγά. Τα παιδιά να ξέρουν και για το μήνυμα που μας έχουν στείλει για αυτό το κτίριο. Η αλήθεια είναι ότι μας έχουν στείλει άτομα, και συγκεκριμένα άτομα δηλαδή, που ασχολούνται πιο πολύ με έρευνες, με όλο αυτό το κομμάτι, και μας έχουν πει ότι έχουν έρθει στο μέρος αυτό και με EMF και με εξοπλισμούς, και δεν είμαστε μόνο εμείς οι παράλογοι ότι, ξέρεις, ότι πιάσαμε εμείς κάτι, μπορεί να ήταν τυχαίο και όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά και εκείνοι έχουν πιάσει πράγματα στο EMF, έχουν πιάσει πράγματα σε θερμοκρασίες και τα σχετικά, οπότε όταν κάτι γίνεται επαναλαμβανόμενα και πάνω από μία φορά, μάλλον δεν είναι και τόσο τυχαίο. Κοίταξε τώρα πως μας καλωσορίζει ουσιαστικά, έτσι, και εννοείται ότι ένα τέτοιο κτίριο δεν θα μπορούσε να μην έχει τόσα πολλά υφάσματα πεταμένα δεξιά και αριστερά, γιατί εννοείται ότι ήταν μέρος στο οποίο έμεναν αρκετοί άστιγοι, όπως είναι και λογικό άλλωστε. Και εδώ κάτι γράφει, τηλέφωνο για το κοινό, οκ. Και έχει ένα βελάκι που δείχνει δεξιά, που μάλλον δείχνει αυτό το κτίριο, το οποίο επισκεφθήκαμε σε προηγούμενο βίντεο. Αν δεν το έχετε τσεκάρει, πάτε να το τσεκάρετε. Το συγκεκριμένο κτίριο που φαίνεται εδώ ήταν τα γραφεία των Λουτρών. Πάμε σιγά σιγά οπότε να μπούμε προς τα μέσα. Πώς φαίνεται απίστευτο. Οκ. Πρόσεχε, βλέπεις τώρα κάτω, τα σίδερα, ας πούμε. Και νομίζω φαίνεται κιόλας ότι όσο περνάει ο καιρός, προσπαθούμε πάντα να είμαστε όλο ένα και περισσότερο πιο προετοιμασμένοι, ας πούμε, σχετικά με το τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Φαίνεται λίγο έτσι αυτά τα ξέρεις. Γενικά φαίνεται να έχει πρόσφατη κίνηση. Εντάξει, κοίτα. Έχουμε και κάτι πακέτα εδώ, χαρτομάτιλα, ναι, ναι. Είναι καινούργια. Και άνθρωποι έχουν μπει, εννοείται, έτσι. Δηλαδή έχει πολλά ρούχα, ας πούμε, από ανθρώπους και τα σχετικά. Τους κάδους γιατί τους έχουν εδώ μέσα? Τώρα οι κάδοι μήπως ήταν περιμετρικά στο χώρο. Πολύ πιθανό. Των Λουτρών, οπότε τους έβαλαν τώρα εκεί. Εδώ έχει μια λάμπα άθικτη. Μάλιστα. Πάμε να προχωρήσουμε. Ναι. Αυτό είναι άθικτη. Πάμε λίγο να προχωρήσουμε. Το μέρος είναι πολύ κοντό. Δηλαδή, για κοίτα μας λίγο. Κοίτα, η αλήθεια είναι. Τώρα φαίνεται το ύψος του ταβανιού από το κεφάλι σου. Αυτό δεν πρέπει να ήταν δωμάτια, έτσι. Κάτι άλλο ήταν ο χώρος. Φαίνεται. Ήταν. Γιατί καταρχάς εδώ μοιάζει κάτι στυλ κουζίνα, πάγκος, να είχε βρύσες, κάτι να είχε τέλος πάντων. Ούτε σαν κουζίνα μοιάζει, ούτε κοίτα, και σαν μπάνιο. Εδώ, άμα το δεις, φαίνεται λίγο
σαν νεροχύτης, γι' αυτό. Αυτό εδώ το κομμάτι. Ναι, Γι' αυτό το λέω, από κάτω έχει και τη σωληνός και αυτά. Έχεις δίκιο. Τώρα ποιος ξέρει. Άμα ξέρει κανείς ακριβώς, γιατί πολλοί έχετε γράψει ότι γνωρίζετε τα λουτρά θέρμης κλπ. Οκ, είναι όλο έτσι. Κοίτα εδώ. Εδώ έχει πάλι το ίδιο. Ναι, μεγάφωνο ας πούμε για Ναι. να ακούγεται, ναι. Κάποιο είδος. Εδώ έχει πάλι το ίδιο στυλ. Έτσι σαν κουζίνα. Να ήταν ας πούμε το μαγειρίο εδώ κάτω. Να ήταν η κουζίνα του ξενοδοχείου. Δεν ξέρω. Και εδώ έχει τέτοιο. Έχει Καλά, τώρα αυτό που νεροχύτη. βλέπω, αυτό που φαίνεται τώρα εκεί ευθεία είναι άστα να πάνε, έτσι. Χάλια. Εκείνο Ναι, το η όρθιο αλήθεια είναι είναι ότι- στρώμα. Εκείνο το όρθιο πρέπει να είναι στρώμα. Κάτω βλέπω μια πεσμένη πόρτα στο βάθος. Περίμενε. Εκεί, για να μπορέσετε να καταλάβετε, εκεί φαίνεται μια πόρτα. Αυτό εδώ το όρθιο φαίνεται να είναι στρώμα. Και εδώ υπάρχουν σίδερα και λοιπά Και ξύλα. και ξύλα. Πάμε Τώρα να ποιος δούμε. ξέρει. Σ. Ο αέρας νομίζω. Ο αέρας είναι από πάνω, παιδιά, απίστευτο. Ο Χριστός και Παναγία. Τι ρε! Απίστευτο. Τι λες ρε φίλε. Η σκάλα πρέπει να είναι που βγάζει στο πρώτο. Ναι, όρθιο. βγάζει, όχι στον πρώτο, στο ισόγειο ας πούμε. Ξέρω εγώ. Εκεί που ήμασταν την άλλη φορά. Εδώ τώρα, ενώ από πάνω φαίνεται για ισόγειο και αυτό για υπόγειο. Εδώ όμως είμαστε στην ευθεία, έτσι, να το πούμε αυτό. Ένα σκαλί κάτω είμαστε. Ναι, δηλαδή δεν είναι ακριβώς υπόγειο. Ναι, δεν είναι ακριβώς υπόγειο. Αλλά αυτό τώρα εδώ είναι σοκ, δεν μπορώ. Και αυτό είναι όχι σοκ. Και είναι και ψιλοκαθαρή η κούκλα, δεν είναι. Για περίμενε. Εδώ το παράθυρο είναι ανοιχτό. Μπορεί και από εδώ να ακούγεται Ναι, ο ναι, αέρας. ναι. Λοιπόν, έχουμε βγάλει EMF, έχουμε βγάλει και θερμοκρασία. Κάνει μία το control, περίμενε. Και το έχω πολύ, πολύ μακριά, δηλαδή δείξε με πώς είμαι γενικά. Πάντα το EMF το έχουμε σε μία φάση, κατάλαβες, όσο πιο μακριά γίνεται από εμάς, γιατί αν το φέρω κοντά σε μικρόφωνο κτλ. Πιάνει ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Περίμενε λιγάκι. Μην πας πολύ κοντά. Πώς έχει κάτσει έτσι η κούκλα. Πώς δεν έχει μπορώ. κάτσει. Αυτό πήγα να πω τώρα, ότι πώς είναι έτσι η στάση της κούκλας, απίστευτο. Πάμε εκεί προς τα πίσω που έχει και το τέτοιο, το στρώμα. Πάμε. Από εδώ δεν περνάς, πάμε περιμετρικός. Άκου. Προφανώς τώρα τα μικρόφωνα δεν περνάει αυτό, αλλά ακούγεται ένα βουητό ας πούμε, του αέρα. Είναι ξεκάθαρο το ότι παράθυρο, είναι ξεκάθαρα από τον αέρα. Γι' αυτό δεν με ακούτε να φωνάζω. Ναι, εντάξει. Κοίτα εδώ. Εδώ τι έχει. Ποιος ξέρει, κάτι μπαταρίες βλέπω. Α, πρέπει να Ναι, είναι ήταν τα αυτά μεγάφωνα, ναι, γιατί δες μπορεί. εκεί πίσω έχει το καπάκι. Ναι, μπορεί. Το ταβάνι εκεί το βλέπεις έτσι. Ναι. Το EMF, παιδιά, παραδόξως μέχρι στιγμής δεν έχει το παραμικρό. Εκεί έχει ένα στρώμα όρθιο βλέπω. Τίποτα. Το EMF είναι σαν να είναι νεκρό ρε παιδί μου πρακτικά, δεν έχει κάτι. Εγώ λέω να πάμε από εδώ από τη σκάλα πάνω, ναι, να κάνουμε έτσι το κύκλο, είναι πιο normal ας πούμε θεωρώ. Πριν να ανέβουμε να δούμε μια και θερμοκρασία, έτσι για το τυπικό, αν και σήμερα είναι μια μέρα που έξω έχει περίπου 7 βαθμούς. Εντάξει, εδώ μέσα έχει βλέπω 9 στην κούκλα. Πάλι 9 βαθμούς βλέπω. Οπότε δεν φαίνεται κάτι περίεργο μέχρι στιγμής. Είναι έτσι η κούκλα, δεν μπορώ να το γονέψω. Πάμε προς τα πάνω και κατευθείαν κοίταξε πώς αρχίζει και φωτίζει το μέρος. Απλώς να σιγουρευτούμε λίγο για την ασφάλεια. Όλα αυτά τα πεσμένα δεν είναι από το ταβάνι, οπότε δεν έχουμε κάποιο φόβο πρακτικά. Πάμε πάλι από εδώ μία. Όχι πάλι σε αυτόν τον όροφο, πάμε πάνω. Θα πάμε και πάνω, αλλά ένα τυπικό. Τώρα αυτό το είχαμε δείξει νομίζω, το που γράφει εδώ. Εννοείται το είχαμε Εξίσου δείξει. επόμενος, ακραίο, έχει μια 5α. Αλλά εντάξει, αυτά είναι τώρα γραμμένα από
από άνθρωπο, ρε παιδί μου, οπότε εντάξει. Εγώ θα Το ήθελα στρώμα να πάμε. εδώ, ακούνητο, όπως το είχαμε βρει. Ναι, αυτό είναι θετικό, θα το πω εγώ. Ναι. Πάλι έχει τέτοια, αυτά που είναι από τις ταμπέλες και αυτά. Ίσως να ήταν εδώ και την άλλη φορά και να μην τα προσέξαμε. Μπορεί, γιατί τώρα εντάξει. Αλλιώς είμαστε συνηθισμένοι, βλέπει το μάτι δηλαδή περισσότερο. Πολλές ακαθαρσίες από ζώα βλέπω παντού. Πολλές. Και εδώ είναι η είσοδος που είχαμε πει την άλλη φορά. Ναι. Από εκεί είναι εκείνο το δωμάτιο, αν θυμάστε, που είχε βαρέσει και το EMF και ο θερμομετρήτης Είναι έκανε το κάτι χειρότερό μου. περίεργα. Ήδη με έχει πιάσει μια ταχυκαρδία, μπορώ να σου πω. Εντάξει, θα πάμε και εκεί, άλλη μία. Πάμε πάνω. Κοίταξε, ναι, με πολύ προσοχή και όσο πιο μέσα γίνεται. Ναι, το ταβάνι δεν είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Σε κακή κατάσταση είναι εδώ το τυχείο όλο που έχει πέσει. Πάμε. Βλέπω ήδη κάποια δωμάτια, πάμε. Η αλήθεια είναι να πω, αυτό που περίμενα εγώ τουλάχιστον, είναι ότι το κομμάτι, ξέρεις, με τις τελετές, ας πούμε, και ό,τι μπορεί να έχει συμβεί εδώ στο παρελθόν, το περίμενα είτε σε αυτόν τον όροφο, τον πρώτο, είτε στο υπόγειο. Παρ' όλα αυτά, το ισόγειο μέχρι στιγμής είναι το πιο περίεργο από όσα έχουμε δει. Δηλαδή, στο υπόγειο όλα ήταν απολύτως φυσιολογικά, με μια εξαίρεση, με μια εξαίρεση της κούκλας. Δες λίγο εδώ, όπως φαίνεται. Ναι. Έχω κάτσει ακριβώς δίπλα, γι' αυτό τώρα μπορώ να Ναι. το είδα, ας πούμε. Έξω είναι έτσι, είμαστε μες στο δάσος στην ουσία. Ναι, είναι μες στη φύση είναι πρακτικά το μέρος. Κοίτα αυτό το σίδερο εδώ πως έχει κάτσει, Πάρα πολύ μεγάλο είναι. Καλά, δεν θα πούμε σε όλα. Τώρα εντάξει, κοίτα πόσο έχει από εδώ και από εκεί. Για έλα από εδώ να πάμε, ας πούμε, σε κάποια. Κοίτα τώρα αυτό που λέμε τώρα, το επικίνδυνο, ας πούμε, συνήθως του πράγματος. Εντάξει, τώρα και το φακό δεν το πολύ χρειαζόμαστε. Αλλά δες λίγο το μπαλκόνι. Ούτε κάγκελα, ούτε τίποτα. Δεν θα βγω, απλώς πάω από κοντά να το δείξω. Εννοείται. Εντάξει, επικινδυνότητα προφανώς σε τέτοια μέρη υπάρχει παντού. Ανοίγω πάλι το EMF, να έχουμε έτσι ένα κάτι, τέλος πάντων, χειροπιαστό. Κάτω, ναι. Εκτός από τη φορά που χτύπησε το EMF και το είδαμε, Ναι. χτύπησε και άλλες φορές, τις οποίες τις είδαμε μετά στο, Ναι. στο μοντάζ. Αυτή είναι η αλήθεια. Εδώ βλέπω τουαλέτες, γράφει και γυναικών. Α, έχει πολύ βάθος μέσα, οκ. Λίγο. Παραδόξως είναι σε καλή κατάσταση σαν κτίριο, δηλαδή, ξέρεις, δεν έχει τις τρελές ρογμές. Αν εξαιρέσει μόνο τους οβάδες που έχουν πέσει και το φλοιό, τέλος πάντων, από το βάψιμο. Και τη μούχλα που μου πιάσει. Ναι, εντάξει, λόγω υγρασίας. Γενικά, σαν κτίριο δεν είναι αυτό που λες έτοιμο να πέσει, έτοιμο να καταρρεύσει, όπως άλλα. Σκοτάδι βλέπω, οπότε μάλλον θα χρειαστεί ο φακός. Ναι. Και αυτό που είπα για τις ρογμές, γράψε λάθος, γιατί ήδη έχω δει αρκετές σε αυτό το σημείο. Εν τω μεταξύ έχει και εδώ πάνω στις πόρτες, όπως έχει κάτω, τα νούμερα και το φωτάκι από πάνω που ήταν για να καλέσεις κάποιον. Κοίτα, από όσο καταλαβαίνω, τουλάχιστον έτσι φαίνεται, αυτό με το κάτω φαίνεται να είναι ολόιδιο. Πουλιά. Σαν πουλιά τα ακούω εγώ. Ακούγεται κάτι? Ναι, δεν το ακούς. Τώρα σταμάτησε. Ένα τσίκι ήταν. Ναι, ένα χρήτσι. Κάνα ποντίκι. Πολύ πιθανό. Πάμε λίγο από εδώ. Κοίτα, αυτό φαίνεται ολόιδιο με το κάτω. Ναι. Δηλαδή δωμάτια, ρε παιδί μου. Και φτάσαμε πάλι σε αυτό το ίδιο δωμάτιο με κάτω. Το οποίο είναι έχει και αυτό. Και εδώ. Το οποίο είναι και αυτό θεοσκότεινο, παιδιά. Πω, ακραίο. Ακραίο. Είναι ολόιδιο με κάτω, ρε παιδιά, αυτό. Όχι, το Για κάτω κάτσε. νομίζω ήταν πιο χειρότερο. Εντάξει. Εντάξει, δεν έχει κάτι. Από εκεί έχει και τρύπες ο τοίχος, βλέπω. Εντάξει. Όχι, ούτε το EMF κάτι. Δεν πιάνω κάτι περίεργο. Στο ίδιο μήκος κύματος όλα τα δωμάτια. Κοίτα από εδώ. Απίστευτο.
Στο κάτω όροφο εδώ δεν μπορέσαμε να πάμε, γιατί ακριβώς σε αυτό το σημείο που είμαστε Κοίτα, τώρα, υφάσματα. εδώ, που είναι Ναι. ο φακός, είχε πάρα πολλά πράγματα. Υφάσματα, ναι. Στρώματα, ακαθαρσίες, διάφορα. Ναι, ναι, είχε ναι. πάρα πολλά πράγματα και καμένα όλα. Οπότε δεν μπορέσαμε να περάσουμε. Εδώ δεν είναι καμένα παραδόξως. Εδώ δεν είναι, όχι. Ωστόσο, βλέπεις ότι έχει είναι. στρώματα. Όχι, Αμερικανής είναι. Εντάξει, δεν νομίζω τώρα να είναι κάποιος. Μαξιλάρι. Εκεί έχει βέβαια, ξέρεις, κάνα δωμάτιο έτσι που είναι κλειστό. Τώρα δεν θα πάμε προφανώς. Όχι, παπούτσια, καθαρσίες, πάρα πολλές από ποντίκια πρέπει να είναι αυτά. Ναι, ναι, σίγουρα. Οκ. Πάντως, όλα τα δωμάτια είναι στο ίδιο μήκος κύματος. Δεν έχει κάτι το αξιοσημείωτο πάντως, μέχρι στιγμής. Τώρα αυτό όλο, βλέπεις, είναι μούχλες στις πόρτες. Ναι. Όλο τα μαύρα δηλαδή που φαίνονται. Ακραίο. Και κοίτα εδώ. Γενικά είναι πολύ Και χάλια. εδώ το ταβάνι. Μάλιστα. Οκ, Μεγάλη προχωράμε λίγο. Το δωμάτιο το σκοτεινό. Α, το παράθυρο του δωματίου. Ναι, ναι. Όχι, το κάτω ήταν όντως νομίζω λίγο χειρότερο από αυτό. Ναι. Και δεν μπορέσαμε να δούμε πολλά πράγματα στο κάτω. Προχωράμε οπότε, να πάμε λίγο και από την απέναντι Την άλλη πλευρά. μεριά, ναι. Ούτε στους τοίχους φαίνεται κάτι. Ξέρεις, κάτι που να δείχνει ότι έχουν γίνει είτε τελετές είτε το οτιδήποτε περίεργο τέλος πάντων. Τα άκουσα. Το άκουσες, το Ναι. χωρίξω. Την τουαλέτα. Δυνατό κιόλας τα άκουσα. Λογικά είναι ποντίκια, γιατί είδαμε και πολλές ακαθαρσίες. Ναι, η λογική αυτό λέει και το κάτι τέτοιο ήταν και ο ήχος. Δηλαδή έμοιαζε με ποντίκι, δεν είναι ότι ακούς κι άνθρωπος, κατάλαβες, οπότε πάμε λίγο από την απέναντι πλευρά. Βλέπεις εδώ, απίστευτο. Ναι, Τώρα αυτό σκάλα είναι, ναι, εντάξει. Κοίτα εδώ μια ρογμή. Α, από Στο εδώ είναι, ταβάνι. ναι. Από εδώ είναι πάλι, βλέπω τουαλέτες, Το συνανδρών. δεν μπορώ να καταλάβω. Τουαλέτα με δύο του. Ναι. Μόνο αυτό διακρίνω, δεν φαίνεται κάτι άλλο. Ω, δες το ταβάνι. Ναι. Απίστευτο. Βλέπεις πάνω την... Τη σκεπή. Τη σκεπή. Οκ. Αυτό το φως Μάλιστα. από πού έρχεται. Έχει τρύπα κάπου. Α, μπορεί να είναι πάνω από τη σκεπή να Ναι, μπαίνει. ναι, είναι πάνω από τη σκεπή. Ναι, οκ. Πω, δες εδώ έχει βγει όλο το τέτοιο. Το κάσωμα της πόρτας. Ναι. Έχει βγει, το έχει βγάλει κάποιος προφανώς. Τώρα να έχει βγει μόνο του. Κάποιες πόρτες είναι κλειστές. Και φαντάζεσαι έτσι όπως το κάνω αυτό να φανεί κάποιος μέσα. Σταμάτα, σε παρακαλώ. Όχι, είναι άδειο το δωμάτιο. Κοίτα, θα μπορούσε να είναι κάποιος άστεγος, ρε παιδί μου, προφανώς. Δεν είναι κάτι τόσο περίεργο. Είναι όλα άδεια. Ιδιαίτερο. Ναι, δεν έχει τίποτα. Να πω την αλήθεια, το περίμενα πολύ πιο ζουμερό, ξέρεις, Θυμάμαι σαν μέρος. Στο κάτω όροφο θυμάμαι το τελευταίο δωμάτιο από δεξιά ότι είχε μέσα κάτι. Ναι, ότι είχε να μένει κάποιος, φαινόταν. Ναι, πάμε λίγο να δούμε εκείνο. Αντί να το έχουν κάνει Ξέρω εγώ, πάμε να το πάνω δούμε. κάτω, βέβαια. ας πούμε. Δεν φαίνεται πάλι κάτι. Όχι. Τίποτε το Κοίτα εδώ, ιδιαίτερο. στην πόρτα. Ναι. Και ποιος την κλώτσισε. Ποιος ξέρει τι μπορεί να έχει συμβεί και εδώ, έτσι. Πάμε προς τα κάτω, να πάμε και σε εκείνο το δωμάτιο που είχε δημιουργήσει τόσες αναμνήσεις αυτό το μέρος, έτσι. Άσχημες. Ναι. Υπάρχει τόσο παραφιλολογία όσον αφορά το κομμάτι με τις τελετές και με όλο αυτό το πράγμα σε αυτό το μέρος, σε αυτό το κτίριο συγκεκριμένα. Το λένε πάρα πολύ αυτό. Αλλά δεν έχουμε δει κάτι, πέρα από το ισόγειο που έχει αυτό το καμένο, δεν έχουμε δει κάτι πουθενά αλλού, κάποιο σημάδι. Πώς δεν έχουμε δει. Είχε Πού? και τα γκράφιτι.
Ναι, αυτό στο Ισόγειο όμως. Στο Ισόγειο. Πουθενά άλλο, αυτό λέω. Ούτε στον πρώτο που είμαστε εδώ, ούτε στο υπόγειο. Πέρα από την κούκλα που είναι λίγο creepy τώρα, μια Και κούκλα. η κούκλα ήταν κάπως καθαρή, ρε παιδί Σαν να έχει μείνει πρόσφατα εδώ. Ναι, σαν να είναι πρόσφατη. Περίμενε λιγάκι. Θέλω να ανοίξω αυτήν την πόρτα μόνο. Γιατί είναι Δεν αυτή έχει που κάτι. Είναι ανεβαίνοντας τις σκάλες η πρώτη. Εντάξει. Είναι το. Επικοινωνεί με το δίπλα. Ναι. Με τη δίπλα πόρτα. Που ήταν Είναι επίσης προφανώς κλειστή. κάποιο μεγάλο δωμάτιο θα ήταν αυτό. Γιατί Ναι. είναι 2 φορές όσο τα υπόλοιπα. Προφανώς για ενδεχομένως Α. κάποια οικογένεια. Βλέπεις η πόρτα κλείνει μόνη της, μάμα στον πίσω. αέρα. Φαντάσου τώρα να σε νύχτα και να τρίζουν έτσι πόρτες εδώ πέρα μέσα έτσι. Παναγία Τι μου. μπορεί να δημιουργήσει το μυαλό τώρα σε όλο αυτό. Πάτησα να μετρήσω θερμοκρασία και παντού στον όροφο έγραφε τέτοιο, 2 βαθμούς. Σε όλο τον όροφο. Και κάτω έγραφε 9. Μήπως είχε ψύχρα γενικά σε αυτόν τον όροφο. Ήταν σε όλο. Θεωρητικά το υπόγειο θα έπρεπε να έχει κρύο. Θεωρητικά ναι. Εδώ πέρα μέσα Και λέω, περίεργα είναι. κοίτα timing που δεν το πιάσαμε στην κάμερα. Μισό λίγο να δω και εδώ, από περιέργεια, αλλά... Ναι, και εδώ έχει μεγάλη διαφορά με έξω. Και με κάτω έτσι, το είδατε. όμως και την άλλη φορά. Το θυμάμαι αυτό. Ότι είχε πιο λίγο απ' έξω. Ναι. Ναι, αλλά με κάτω είχε 9. Τι να πω, κάτω. 9 βαθμούς. Και εδώ είχε 4, πάνω από εκεί είχε 2, 2,4, κάτι τέτοιο. Όλο ανάποδα είναι σε αυτό το μέρος. Πάμε λίγο και εδώ και φεύγουμε. Βλέπεις ότι έχει κρεμασμένα, ξέρω εγώ, φανελάκια, ρούχα δεξιά και αριστερά σε διάφορα σημεία. Προφανώς και κάποιοι, γιατί έχει και πολλά στρώματα, έτσι. Είχε γίνει τέτοιο, μέρος που κατοικούσε εδώ κόσμος. Και μπορεί να μένουν και ακόμα, δεν το ξέρουμε αυτό. Κοίτα λίγο αυτή τη μαυρίλα που βγάζει. Εδώ έχει πολλά καμένα. Ναι, πάρα πολύ. Γενικά Περίμενε. είναι καμένο, όλη η τύχη είναι μαύρη. Ναι. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει γίνει. Είναι όπως ήταν, δηλαδή είχε εδώ κουβέρτα. Τώρα αυτό δεν το δεν θυμάμαι θυμάμαι. τώρα αυτή η κουβέρτα Ναι, με κάνει είναι- εδώ μπροστά, τι να σου πω. Κατάλαβες γιατί το λέω, από την άποψη ότι μήπως μένει κανένας ακόμα, ρε παιδί μου. Αυτό μπορεί να το έχει κάνει και σκύλος, δεν είναι απαραίτητο ότι το κάνει άνθρωπο. Καλά, εννοείται. Την άλλη φορά, ας πούμε, είχε σκυλιά. εδώ. Είχε 2 σκυλιά. Τώρα να πω την αλήθεια, δεν έχει τίποτα. Δεν έχουμε δει Αν κάτι. και να πούμε την αλήθεια, τα σκυλιά δεν μπαίνανε μέσα. Ναι. Πάμε λίγο σε αυτό το δωμάτιο. Πω, αυτό είχε και την ιδιαιτερότητα της. Το βλέπεις, τον καθρέφτη. Και πάνω είχε. Ναι, δεν εννοώ αυτό. Στον πάνω φαινόμασταν. Ναι. Αυτός έχει αυτή την ιδιαιτερότητα. Πώς είναι στα χοροπαιχνίδια. είναι θολός. Που ο χαρακτήρας δεν φαίνεται ποτέ σε καθρέφτη. Βλέπεις που έχει παράθυρο μέσα. Ναι. Δεν το είχαμε δει την άλλη φορά. Κάτσε λίγο να κάνουμε Δεν το καμιά. είχαμε δει γιατί δεν πήγαμε από το πλάι. Ναι, εντάξει. Ίδια θερμοκρασία με το προηγούμενο. Χτύπα και λίγο πιο μέσα. 4,5 βαθμούς. Και εδώ το ίδιο, έτσι. 4 βαθμούς. Να δούμε λίγο και το EMF. Και εδώ, κυρίως εδώ βασικά. Εδώ είχε χτυπήσει κατευθείαν την προηγούμενη φορά. Τώρα... Τι ακούστηκε? Δεν ξέρω. Σαν άνθρωπο, σαν βήμα δεν ήταν. Σε σκαλοπάτι, κάτι. Δεν δείχνει τίποτα. Τίποτα. Χειρόφρενο είναι βλέπεις. αυτό τώρα εντωμεταξύ. Γιατί είναι χειρότερα. Γιατί μπορεί Δεν να ήταν δείχνει κάτι τίποτα. την άλλη φορά και τώρα να μην είναι. Άμα εντάξει. χτυπούσε τώρα πάλι θα σου έλεγα Πολύ- μήπως είναι τίποτα ηλεκτρικά καλώδια, τέτοια πράγματα. Πολύ εντύπωση τώρα που κάνει αυτό. Τώρα το Φαίνεται πνεύμα έτσι τώρα ότι. δηλαδή έχει πάει αλλού. Εγώ αυτό σκέφτομαι τώρα και δεν μπορώ καθόλου. Εντάξει, τώρα εσύ το έχει πάει σε φασμοφόμπια στυλ. Πάμε. Οπότε θες εδώ που έχει τέτοιο. Καρφιά. Μην Το τα βλέπεις. σπάς. Απίστευτο. Δεν βαράει, παιδιά, δεν έχει τίποτα. Την άλλη φορά δεν είχε βαρέσει μόνο στην πόρτα. Όχι. Και εδώ που προχωρήσαμε, που κάναμε, χτύπησε σαν EMF. Πάμε λίγο να προχωρήσουμε προς τα έξω και κλείνουμε. Δεν έχω κάτι άλλο. Πάμε. Όχι, τίποτα, παιδιά. Παραδόξως. Τίποτα. Δεν το περίμενα. Από την αλήθεια, Εγώ περίμενα σου λέω, ότι. αυτό τώρα είναι χειρότερο. Εντάξει, δεν ξέρω. Θα μας πείτε εσείς. Γράψτε από κάτω στα σχόλια. Το θετικό της υπόθεσης είναι ότι τουλάχιστον πλέον βλέπετε ότι είμαστε αρκετά καλά προετοιμασμένοι. Έχουμε φακούς, έχουμε γάντια για να μπορούμε να πιάνουμε, να ανοίγουμε κλπ. Έχουμε εξοπλισμό γενικότερα που βοηθάει. Θέλω να πιστεύω ότι και η εικόνα είναι όσο το δυνατόν καλύτερη, καθώς σε πολλά σημεία βλέπετε ότι είναι αρκετά σκοτεινά τα μέρη που πάμε. Οπότε δώστε λίγο αγάπη για
τη βιντεογράφο κάτω στα σχόλια για τον αγώνα που κάνει. Αυτά για αυτό το μέρος, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πάμε για το κλείσιμο. Με λυπάτε για την κάμερα, αλλά δεν με λυπάτε εδώ πέρα μέσα που με φέρνει. Για την κάμερα, γιατί έχει ρε παιδί μου και να κοιτάει τι γράφει η κάμερα και να κοιτάει που πατάει. Ξέρεις, είναι όλο αυτό το κομμάτι. Οπότε θέλει, όπως έχουμε πει χιλιάδες φορές σε αυτά τα βίντεο, αμέτρητη προσοχή. Σε τέτοια μέρη ένα παραπάνω, έτσι. Αυτά. Πάμε να κλείσουμε. Κάπου εδώ κλείνει ένα ακόμη βίντεο. Νομίζω ότι το κεφάλαιο όσον αφορά το ξενοδοχείο, αλλά εντάξει και γενικότερα με τα λουτρά, το ψιλοέχουμε εξαντλήσει. Όχι, εγώ θα έλεγα ότι έχουμε άλλη μία, γιατί έχει κάποια κτίρια. Ένα-δυο κτηριάκια, ας πούμε, που έχουν κάτι να δώσουν, πιστεύουμε. Εντάξει, παίζεται. Άλλο ένα βίντεο θα έλεγα. Ναι, ίσως να τα αφήσουμε όμως για λίγο πιο μετά, γιατί το έχουμε πάει λίγο σερί με τα λουτρά, με την περιοχή. Γιατί μας έχουν κάνει φοβερή εντύπωση γι' αυτό. Ναι, αλλά εντάξει, προφανώς το ζητήσατε κι εσείς, γιατί το λέγατε αρκετοί ότι υπάρχουν αρκετά κτίρια σε αυτό το μέρος. Είναι τεράστιο, καλός κακός. Πολλοί προφανώς κάνετε τα παράπονά σας όσον αφορά το πόσο κρίμα είναι να μένουν εγκαταλελειμμένα, να μένουν έτσι, να ρημάζουν, που συμφωνούμε προφανώς, αλλά δυστυχώς έτσι είναι. Μακάρι να αλλάξει κάτι σύντομα, ωστόσο ο χρόνος θα δείξει. Επίσης, ένα άλλο κτίριο που είναι εδώ κοντά και πήγαμε ήδη μια φορά είναι το Ινστιτούτο Φαρμάκων. Ναι, και θα ξαναπάμε, γιατί ναι. και εκεί είχε ακόμα. Δεν του δώσαμε την απαραίτητη προσοχή, γιατί δεν είχαμε τότε εξοπλισμούς όπως γάντια και όλο αυτό το κομμάτι για να μπορούμε να ανοίξουμε ντουλάπια, να πάμε στο υπόγειο. Οπότε έχει πολλά πράγματα. Έχει αρκετό ζουμί και εκείνο. Προφανώς θέλουμε απόψεις δικές σας κάτω στα σχόλια για το πού αλλού θέλετε ακόμη να πάμε. Όπως είδατε, πλέον έχουμε φακούς, έχουμε τα πάντα, οπότε μπορούμε να πάμε σε μέρη και βράδυ. Απόγευμα τέλος πάντων, δεν είναι να πάμε 3 ώρα το βράδυ, καταλάβατε τι εννοώ. Να έχει λίγο έτσι πιο πολύ το vibe. Αλλά γενικότερα αυτό που θέλουμε είναι να μας δώσετε κι εσείς προτάσεις από τοποθεσίες και λοιπά, από μέρη που ενδεχομένως θα θέλετε να δείτε, είτε είναι Θεσσαλονίκη είτε σε κάποια άλλη πόλη, ρε παιδί μου. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ο τρόπος που μπορείτε να μας στηρίξετε και να μας βοηθήσετε είναι να φτάσουμε τον τεράστιο στόχο που έχουμε θέσει για το κανάλι, τις 10.000 εγγραφές. Και πολλοί ρωτάτε πότε θα δείτε τη βιντεογράφο σε ένα βίντεο να φαίνεται το πρόσωπό της, να είναι μαζί μου εδώ δίπλα, να έχουμε στημένη την κάμερα. Οπότε θα τη δείτε πρακτικά σε κάποιο βίντεο μόλις φτάσουμε τις 10.000 εγγραφές. Άρα εξαρτάται αποκλειστικά και μόνο από εσάς. Είμαι λίγο κομπλεξική, τι να κάνουμε. Ναι. Κάντε οπότε like, κάντε hype στο βίντεο κάτω στα σχόλια, δηλαδή μέσω κινητού. Κάντε εννοείται εγγραφή, πατήστε το subscribe δηλαδή για να μας στηρίξετε και να γίνουμε ολοένα και περισσότεροι σε αυτό το ταξίδι πρακτικά που κάνουμε σε διάφορες τοποθεσίες της Ελλάδας. Και εννοείται εμείς θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο και να περνάτε πάντοτε όμορφα. Bye! Bye!